Το να φτιάξει ένα χάρτη στο Counter-Strike Source δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Τουλάχιστον δεν είναι τόσο δύσκολο να μάθεις να φτιάχνεις τα βασικά. Σε αυτό το tutorial θα μάθουμε να φτιάχνουμε ένα χάρτη ο οποίος θα έχει μορφή κουτιού, καθώς και πώς κάνουμε τα player spawn. Player spawn είναι εκεί που θα αρχίζουν οι παίχτες, οι counter-terrorist και οι terrorist. Ας ανοίξουμε το Hammer Editor. Αφού ανοίξει το Hammer Editor, πάμε File, New. Αμέσως εμφανίζονται 4 οθόνες. Πάμε στην επιλογή κάμερα και πατάμε 3D Texture. Δεξιά είναι η κάμερα στην οποία βλέπουμε την πρόοδο του χάρτη Top View, από ψηλά δηλαδή, και οι άλλες δύο είναι πλευρικές, δηλαδή βλέπει Side View από διάφορες πλευρές του χάρτη. Λοιπόν, ας αρχίσουμε χτίζοντας ένα έδαφος. Πάμε εδώ στο Greek Evo και πατάμε Browse και διαλέγουμε το texture το οποίο θέλουμε για έδαφος. Ας διαλέξουμε αυτό εδώ. Ας φτιάξουμε ένα σχετικά μικρό χάρτη. Αυτή τη κάμερα τη χρησιμοποιούμε περισσότερο για να δώσουμε ύψος. Ας δώσουμε λίγο λοιπόν. Το σύρουμε προς τα κάτω και πατάμε Enter. Πάμε στη κάμερα και χρησιμοποιώντας τα βελάκια και τη ροδέλα, ανάλογα που θέλουμε να μετακινηθούμε στο χάρτη, βλέπουμε την πρόοδο του χάρτη. Όπως όταν θα ήμασταν μέσα στο παιχνίδι. Σαν spectate ας πούμε. Τέλος πάντων, τώρα μας λείπουν οι τοίχοι. Πάμε πάλι Browse, πάμε στο Filter και γράφουμε λέξεις κλειδιά οι οποίες μπορούν να μας βοηθήσουν να βρούμε το κατάλληλο texture, αυτό που πλησιάζει πιο κοντά σε αυτό που θέλουμε. Γράφουμε Wall, σε αυτή την περίπτωση, και εγώ θα διαλέξω αυτό εδώ. Με τον ίδιο τρόπο πάμε δίπλα στο έδαφος και στη κάμερα στην οποία θα δώσουμε ύψος. Τώρα δεν το σύρουμε, αλλά το επεκτείνουμε μέχρι το έδαφος, πατάμε Enter. Άμα προσέξετε, έχουμε ήδη φτιάξει έναν τοίχο. Κάνουμε το ίδιο και από αυτή τη μεριά. Πάλι δίνουμε ύψος και κάνουμε το ίδιο σε όλες τις πλευρές. Και τώρα μας λείπει ένα ταβάνι. Ας βάλουμε αυτό εδώ. Όπως είναι το έδαφος, ακριβώς το ίδιο κάνουμε. Enter και είναι έτοιμο. Τώρα για να φτιάξουμε player spawn, πατάμε σε αυτό εδώ το εικονίδιο που μοιάζει με λάμπα, Entity Tool λέγεται. Κάνουμε κλικ σε ένα σημείο του χάρτη στο οποίο θέλουμε να ξεκινάνε οι παίχτες και εμφανίζεται ένας terrorist. Για να τον επιλέξουμε, ώστε να τον στρίψουμε να κοιτάει εκεί που θέλουμε, πατάμε εδώ που λέει Selection Tool, το βελάκι αριστερά, κλικ, και τον στρίβουμε ανάλογα που θέλουμε να κοιτάει. Εμείς θέλουμε να κοιτάει εκεί. Θα σας συνιστούσα να δίνετε και λίγο ύψος, γιατί μερικές φορές κολλάει, γιατί μπαίνουμε στα γραφικά οι παίκτες και ο χάρτης δεν τρέχει. Για να φτιάξουμε ένα counter-terrorist, πατάμε πάλι στο ίδιο εικονίδιο, μόνο που τώρα πατάμε, τον επιλέγουμε, double click, και εκεί που λέει info player counter terrorist, το βγάλε. Apply. Πάμε, το στρίβουμε ανάλογα που θέλουμε να κοιτάει. Δίνουμε λίγο ύψος.
και είναι εντάξει. Από εκεί θα ξεκινάνε. Μερικοί χάρτες βγάζουν σαν error όταν δεν υπάρχουν ότι και καλά δεν υπάρχει player start. Επομένως φτιάχνουμε άλλο ένα entity, double click, info player start, για να μην βγάζει αυτό το error όταν τρέχετε το χάρτη. Αυτό το βάζετε οπουδήποτε θέλετε. Και για να μην σκοτώνονται οι παίχτες όταν ξεκινάνε, καλό θα ήταν να βάζετε ένα wall μπροστά. Ένα block το οποίο θα αποτρέπει να βλέπονται όταν ξεκινάνε. Το ύψος είναι μια χαρά. Κάνω το ίδιο και από εδώ. Και αυτό. Τίποτα το δύσκολο. Απλά τα πράγματα. Και για να τρέξετε το χάρτη, run map, δίνετε ένα όνομα στο χάρτη που θέλετε, test 12, save. OK. Περιμένουμε.